Να σταματήσουν πλέον οι κριτικές του παρελθόντος δίκαιες ή άδικες, να σταματήσει η διχόνοια και να συσπηρωθούμε μπροστά στις κρίσιμες στιγμές που περνάμε και στις ακόμα πιο κρίσιμες στιγμές που έρχονται. Τι μπορεί να πάει λάθος, σας προλαμβάνω με ορισμένες ερωτήσεις και να μην προχωρήσουμε. Καταρχήν ο κ. Βαρδινογιάννης στα τρία σημεία που του είπα να βιώσει. Σε οποιοδήποτε από τα τρία σημεία. Δεν υπάρχουν διαπραγματεύσεις. Διαπραγματεύσεις όσες φορές κάναμε και όσες φορές συμφωνήσαμε κάπου και υποχώρησαν, τελικώς δεν τήρησε τη συμφωνία. Αυτά είναι. Take it or leave it. Τα παίρνεις, πες ναι και προχωράμε. Λες όχι, κάνω την καταλαβαίνεις. Θες να πας στο Παναθηναϊκό για πτώχευση, η δικιά σου εταιρεία που έχει 54 βασικά πτώχευση. Εσένα θα γράψει ιστορία του συμμετονωμένου. Και αυτά ότι κάποιοι άλλοι παίρνουν κτλ. Η συντριπτική πλειοψηφία της πανεπιστημιακής κοινής γνώμης τα ακούει για εσένα.